επιτόπιοι έλεγχοι. Αλλά για το συγκεκριμένο κομμάτι έχουμε τον απαραίτητο κόσμο. Προφανώς και η επιθεώρηση εργασίας μέσα στα χρόνια του μνημονίου έχει δεχτεί ένα μεγάλο πλήγμα και γι' αυτό τώρα είχαν καταργηθεί με το παλιό οργανόγραμμα, είχαν καταργηθεί 209 οργανικές θέσεις και είχαν κλείσει μια σειρά από τμήματα. Τώρα με τον καινούριο οργανισμό έχουν ανοίξει τμήματα, έχουν γίνει νέες προσλήψεις και προγραμματίζουμε να γίνουν. Για να μην χάνουμε τον χρόνο, κύριε Ηλιόπουλε, και η τηλεόραση πάντα έχει πολύ περιορισμένο, να πούμε ότι είπατε για τις παραβάσεις ότι μία συνηθισμένη περίπτωση είναι αυτή, το ωράριο, έτσι, που ξεχυλώνεται το ωράριο, είναι δηλωμένος για άλλες ώρες, δουλεύει. Άλλες παραβάσεις. Επιτρέψτε μου εδώ να σας πω το εξής, το οποίο είναι πολύ συγκεκριμένο. Η παραβάση του ωραρίου χρόνου δεν είναι μόνο. Να σας δώσω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Πρόσφατα σε έναν μεγάλο βιομηχανικό χώρο, ναι, που έγινε ένα πολύ σημαντικό εργατικό ατύχημα, μετά από έλεγχο βρέθηκε ότι σχεδόν 20 από τους 50 εργαζόμενους δουλεύαν εκτός ωραρίου, υπεροριακή απασχόληση χωρίς να είναι δηλωμένη. Το λέω αυτό για να πω ότι ο χρόνος δουλειάς δεν είναι ένα μικρό ζήτημα, δεν είναι απλά οικονομικό ζήτημα. Κανείς ένα ζήτημα που σε συγκεκριμένους χώρους όπως είναι η βιομηχανική χώρη μπορεί να σχετίζεται και με την ίδια τη σωματική ακεραιότητα, με την ίδια την ασφάλεια κτλ. Και είναι ανησυχητικές οι παραβάσεις που βρίσκουμε στο κομμάτι της υγείας και ασφάλειας, γιατί το κομμάτι των ωραρίων της αδήλωτης ή δηλωμένης των εργασιακών σχέσεων είναι το ένα κομμάτι της δουλειάς της επιθεώρησης εργασίας. Το άλλο κομμάτι είναι όλο το κομμάτι με την υγεία και ασφάλεια. Και γι' αυτό για μας είναι πάρα πολύ σημαντική επικοινωνία με τους εργαζόμενους. Έχουμε μια γραμμή το 15-5-12, όπου μπορεί να γίνουν ανώνυμες καταγγελίες. 15-5-12. 15-5-12 καταγγελίες και ανώνυμες. Τονίζω το ανώνυμες, γιατί γνωρίζετε και εσείς πολύ καλά ότι δεν είναι καθόλου εύκολο για έναν εργαζόμενο μέσα σε ένα δύσκολο γίνονται οικονομικό κλίμα. Ναι, γίνονται πολλές χιλιάδες καταγγελίες. Πόσες φορές τώρα έχετε πάει και σε εταιρείες και βλέπετε μπροστά σας τον εργαζόμενο που σας λέει: εγώ εδώ πέρα περαστικός ήμουνα, φίλος, ήρθα να πιω ένα καφέ. Προφανώς γνωρίζουμε ότι ο εργαζόμενος μέσα στην πίεση θα αναγκαστεί να πει κάποιες τέτοιες δικαιολογίες, αλλά αυτό δεν είναι κριτήριο για το πώς προχωράει. Αν ανοίξουμε τώρα μια εφημερίδα με αγγελίες ή μπούμε σαν μισθότοπο, αρχίζεις για τη μία θέση πρακτική, για την άλλη θέση πρακτική, για την τρίτη θέση πρακτική. Καταλαβαίνουμε τώρα ότι αυτοί δεν είναι κανονικοί εργοδότες, ούτε σε μέρα που με ζητάει να πάω να δουλέψω πρακτική στον άλλον, ακόμα και τον αμείβει, θα είναι εντάξει. Εκεί εσείς μπαίνετε στη διαδικασία να τους πάτε στην πρέσα. Και στα συγκεκριμένα κομμάτια υπάρχει έλεγχος. Δηλαδή και η πρακτική δεν είναι ένα πράγμα τελείως εκτός ελέγχου. Πρέπει να είναι δηλωμένο, πρέπει να έχει κανόνες. Έχει υπάρξει μάλιστα και σε μεγάλη εφημερίδα που είχε εμφανιστεί πρακτικάριος άνθρωπος, ο οποίος ήταν αδήλωτος και προχωρήσαμε κανονικά στο πρόστιμο των 10.000. Για την συνολικά, δηλαδή να μας πει, γιατί κάποιος για να συμμορφωθεί πρέπει να υπάρχει. Μπορώ να σας πω ότι για το πρώτο εξάμηνο του 2017 που έχουν γίνει σχεδόν 28.000 έλεγχοι συνολικά, οι κυρώσεις μέχρι τώρα ξεπερνάνε τα 17 εκατομμύρια. Αλλά άλλη μία πολύ. Πώς έχουν εισπραχθεί? Η εισπραξη είναι πάνω από το 50%. Και είναι πολύ. Αυτά πάνε στα ασφαλιστικά ταμεία. Αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Γιατί έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι μεγάλη μετά από όλα αυτά. Είναι ντόμινο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Πρώτα απ' όλα ότι αυτά είναι λεφτά κλεμμένα από την κοινωνική ασφάλιση και πρέπει να επιστρέφονται εκεί. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό όμως είναι ότι μέσα από τη διαδικασία των εργατικών διαφορών έχουν πάρει εργαζόμενοι 5 εκατομμύρια δεδουλευμένα μέσα στο πρώτο εξάμηνο. Θέλω κάτι τελευταίο. Ναι, τελευταία ερώτηση. Πόσο έχει πέσει η αδύνατη εργασία? Λοιπόν, το βγήκε πρόσφατα. Και αν έχει πέσει και αν θα πέσει κάτι. Βγήκε πρόσφατα μία έκθεση του Ευρωπαϊκού Ελεγκτικού Συνεδρίου που μεταξύ άλλων πολύ σημαντικών είπε ότι οι παρεμβάσεις που γίνανε στα εργασιακά στην Ελλάδα υποτιμήσαν πάρα πολύ το τι θα γίνει στην αδήλωτη εργασία. Θυμίζω ότι το 2013 η αδήλωτη εργασία εκτινάχθηκε στο 30, το 2014 έπεσε στο 20. Αυτή τη στιγμή, με βάση τα περσινά στοιχεία, είναι στο 13. Μιλάμε για τους κλάδους υψηλής παραβατικότητας, όχι για το σύνολο της οικονομίας που είναι χαμηλότερα. Και με βάση το τελευταίο πιλωτικό πρόγραμμα που κάνουμε στην Αττική, τα στοιχεία είναι κοντά στο 10%. Κλείνουμε, φεύγουμε, γιατί μας πιέζουν. Είναι παράνομο να ζητάνε από εργαζόμενους, παλιότερους εργαζόμενους, να τους αλλάξουν τη σύμβαση και να κάνουν από 8ωρους και πενθήμερους να τους κάνουν αυτό που λένε τώρα 6ημερους. Εξαρτάται από τον κλάδο. Υπάρχουν κλάδοι στους οποίους επιτρέπεται η εξαήμερη εργασία, υπάρχουν κλάδοι στους οποίους δεν επιτρέπεται η εξαήμερη. Σε κάθε περίπτωση όμως οι εργαζόμενοι μπορεί να απευθύνονται στην επιθεώρηση εργασίας και για να έχουν δωρεάν νομικές συμβουλές σε τέτοιες περιπτώσεις. Λοιπόν, κύριε Ηλιόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε θερμά. 15-5-12 για καταγγελίες και.